Μπρικ. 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 Χριστέ μου. Ψέματα, δίπλα, ψέματα. Πεθαίνω, γαμώτο, πεθαίνω. Ψεύτες! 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 Μου είπες την αλήθεια. Σου την είπα κι εγώ. Μπρικ, τι έγινε εδώ μέσα? Κούπε! Κούπε! Σε παρακαλώ πολύ, Κούπερ, μπορείς να βάλεις τα παιδιά να κοιμηθούν. Τώρα, αμέσως! Πρέπει να βρούμε τη μητέρα όπως. Πήγαινε να την βρεις. Έλα, πήγαινε. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να πηγαίνω. Α, όχι! Όχι, θα μείνετε λίγο ακόμα να δεσιμότατε. Παρακαλώ, καθίστε. Το ξέρετε πως σας θεωρούμε μέλος της οικογένειας μας και από τα πιο προσφυλή μάλιστα. Ευχαριστώ. Γι' αυτό νομίζω πως πρέπει να μείνετε εδώ. Μαζί μας τώρα που ο γιατρός θα μιλήσει στην Πητερούλα. Πρέπει να της πείτε την αλήθεια και τις εξετάσεις, γιατρέ. Μπρικ, ο πατερούλης πήγε να κοιμηθεί. Ναι. Τι είναι πάλι! Γιατί φώναζε ο πατέρας σου ψεύτες? Γιατί του είπα την αλήθεια. Μόνο στον εαυτό μου. Στον εαυτό μου μόνο έχω πει ψέματα. Ήρθε η ώρα να με βάλεις στην κλινική μαγεία. Πάνω από το πτώμα μου. Πρέπει να πάω, δεν γίνεται αλλιώς. Στάσου, πας τώρα. Να πάρω αέρα. Θέλω αέρα. Γιατρέ, φάνηκε η μητέρα. Ναι, είδες τη μητέρα. Ακόμα δεν την βρήκε. Νομίζω πως θέλει να αποφύγει τη συζήτηση. Ναι, Κούπερ, κάτι θα έχει καταλάβει. Λάτσε, πρέπει να βρέξει την περούλα. Πες πόσο εδεσιμότατος ο γιατρός θέλει να φύγει. Μη φωνάξεις, Κούπερ! Πείτε την αλήθεια τώρα. Έλα μέσα, σε χρειάζεται. Κάτω, φέρε. Λάτσι, ρίξει μια ματιά. Θα είναι ο κυνηρό βέβαια. Τι θα γίνει, ο κυνηρό, αλλά να πω. Σιγά, αυτό να λέγει. Μαμά. Εδώ είμαι, ήρθα. Τι θέλετε όλοι σας? Σου είπα πως πρέπει να μιλήσουμε, μητέρα. Να μιλήσουμε. Να πούμε τι, δεν καταλαβαίνω. Είδα φως στο δωμάτιο του πατερούλη, πήγα να μπω και μου έκλεισε την πόρτα κατάμετρα. Τα ζευγάρια που ζουν τόσα χρόνια μαζί όσα εγώ και ο πατερούλης μερικές φορές νευριάζουν. Νευριάζουν. Από την πολλή αγάπη και αφοσίωση, έτσι δεν είναι? Ναι, βέβαια, έτσι. Ναι, βέβαια, έτσι. Ναι, έτσι είναι. Νομίζω πως ο πατερούλης κουράστηκε. Αγαπάει πολύ την οικογένειά του, όλους σας θέλει κοντά, τώρα τα νεύρα του δεν αντέχουν. Απόψε ειδικά δεν ήταν καθόλου εαυτός του, εγώ αμέσως το κατάλαβα. Πολύ εκνευρισμένος. Εν τούτης είναι αξιοθαύμαστος. Και βέβαια αξιοθαύμαστος, είδατε τι έφαγε σαν Νίκος. Ελπίζω να μην το μετανιώσει. Χειρότερα, γιατί να το μετανιώσει? Έφαγε ένα τεράστιο κομμάτι πουτίνκα με μπόλικο σιρόπι και δυο πιάτα ρεβιθοπίλαφο. Ναι, βέβαια. Τρελαίνετε για το ρεβιθοπίλαφο. Το φαγητό ήταν θαύμα, μητερούλα. Και πολύ παραδοσιακό. Πολύ τρελαίνετε και γλυκοπατάτα στο φούρνο. Μπρικ! Σαν Νίκος έφαγε, λες και δούλευε όλη μέρα στα χωράφια. Ελπίζω να μην του βγει ξινό, Τι είπες πάλι, Κούπερ? Ο Κούπερ είπε πως ελπίζει πως δεν θα βάλει στα μαλλιά σου. Πως δεν θα υποφέρει απόψε. Δεν υποφέρει επειδή έφαγε και ευχαριστήθηκε, τίποτα δεν έχει. Όχι, πως τα νεύρα του μόνο μια χαρά είναι. Μια χαρά. Και τώρα που το έμαθε, είδατε πως του άνοιξε η όρεξη. Μεγάλο βάρος του έφυγε, πολύ μεγάλο. Να είναι καλά ο άνθρωπος, να είναι καλά. Φεγγάρι μου, πώς σε ζηλεύω. Θέλω τον Μπρικ. Ζηλεύω τη γαλήνη. Βγήκε στη βεράντα με να πάρει λίγο αέρα. Αγάπη μου, το ξέρω, θέλω τον Μπρικ. Έρθω μέσα τέλος πάντων να τελειώνουμε. Τι κάνεις εδώ έξω, αγάπη μου? Θαυμάζω το φεγγάρι και το ζηλεύω. Έλα μέσα, ετοιμάζονται να πούνε στη μητέρα. Για μου, αυτές οι βιταμίνες, υπέρ 12 σε ενέσεις. Λέτε να είναι πραγματικά τόσο καλές όσο λένε. Καλές είναι. Ναι. Τι να σας πω, ό,τι τσιμπάει βέβαια καλό είναι. Καλό είναι. Τι μούτρα είναι αυτά που έχετε όλοι σας, λες και περιμένετε να σκάσει καμιά μπόμπα. Περιμένουμε να έρθουν ο Μπρικ και η Μάκη για να συζητήσουμε. Η Μέη και ο Κούπερ κάτι σχεδιάζουν. Όλο ψου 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 και ψου ψου ψου, γιατί ξετηρίζετε συνέχεια. Μπρικ! Ερχόμαστε, μητέρουλα. Ερχόμαστε. Πρώτη φορά τέτοια ατμόσφαιρα σε αυτό το σπίτι. Τι κάνουν έξω αυτοί οι δύο? Κάποιο καυγαδάκι θα έβλεπα. Φέρτε μου λίγο νερό να πιω το.
Με έφερε λίγο νερό στην μητέρα. Μυρωδιάκια, πυροτεχνήματα, μου αρρωσταίνει. Αν δεν έρθεις μέσα, ξέρεις τι θα κάνω. Θα αρπάξω τα μπουκάλια σου και θα τα πετάξω στο ποτάμι. Είσαι αγριόγατα, Μάκη, δεν το βάζεις κάτω. Ναι, είναι και δεν το βάζω εύκολα κάτω. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Δώστε μου αυτό να κάνω λίγο αέρα. Σκάσαμε εδώ μέσα. Μη φωνάζετε, μητερούλα. Ο Πατερούλης δεν πρέπει να ακούσει λέξη από τη συζήτηση που θα κάνουμε. Συζήτηση. Ποια συζήτηση? Μάγι! Μπρικ! Τι είναι όλα αυτά? Αυτό είναι το σπίτι του Πατερούλη. Και δεν θα πούμε τίποτα που να μην μπορεί να τα ακούσει και εκείνος. Αν θέλει. Θα τρέχεις πολύ ακόμα πίσω μου, Μάκη. Για πάντα χρειάζεται. Άντε λοιπόν, τι περιμένετε? Γιατρέ, αυτό το παιδί δεν το βλέπω καθόλου καλά. Είναι έτοιμο να καταρρεύσει. Μπρικ! Στα νιάτα μου. Είχαν μια θεραπεία για τους αλκοόλικους. Έπαιρνε χρόνο βέβαια. Τώρα όμως έχουν βρει κάτι χάπια. Του σου πω μου λέει την όρεξη για το ενόπνευμα. Ναι, κάτι έχω ακούσει, το έχω ακούσει. Μπρικ μου δεν έχει ανάγκη από τέτοια. Απλώς τον πείραξε πολύ ο θάνατος του Σκύπερ. Δεν μπορεί να το ξεπεράσει. Ξέρετε πως πέθανε ο καημένος ο Σκύπερ. Του κάνανε ένεση. Μια μεγάλη δόση από εκείνο το φάρμακο, γιατρέ. Πώς το λέω το φάρμακο? Το φάρμακο, πες το, γιατρέ. Άστο καλύτερα. Και δεν άντεξε η καρδιά του και αυτό φοβάμαι τις βελόνες. Πιο πολύ φοβάμαι τη βελόνα από το μαχαίρι. Να το σου πριν. Να το παιδί μου το καλό. Άρπατη, Κούπερ. Τι? Ξέρει. Ο Κούπερ ξέρει. Άρπατη. Το παιδί μου να αρχίσει την καρδιά. Λυπάμαι πολύ. Ένα ποτό κανείς. Εγώ κύριε Μπρικ. Πάτε, καθίστε κάτω. Μπρικ, κάθισε κοντά στη μητέρουλα. Και κράτατε στο χέρι όσο θα μιλάμε, σε Κάθισε παρακαλώ. εσύ, Μάκη. Εγώ δεν αντέχω. Θα μείνω έξω. Μητέρα μου, Τι σημαίνει, τι πάτε όλοι σας και με περικυκλώσατε? Τι με κοιτάτε έτσι? Τι σημαίνουν αυτά τα νόηματα? Μητέρουλα, δεν έχω ανάγκη να μου κρατάει κανείς το χέρι. Τρελαθήκατε, ούτε εγώ, ούτε ο πατέρας. Ηρεμήστε, μητερούλα, ηρεμήστε, Ηρέμησε, ηρέμησε, μητέρα, ηρέμησε. Γιατρέ, παρακαλώ. Ναι, κάτσε κάτω. Γιατρέ, η μητέρα θέλει να μάθει την αλήθεια. Όλη την αλήθεια για τις εξετάσεις που πήραμε σήμερα από την κλινική Ελλάδα. Υπάρχει τίποτα που δεν ξέρω? Ναι, δηλαδή. Όλα θέλω να τα μάθω. Όλα. Μα φυσικά. Κάποιος μου είπε ψέματα. Την αλήθεια θέλω ότι ήταν. Όλα θα σας τα πούμε, Καθίστε, μητερούλα, θα σας καθίστε. εξηγήσω. Καθίστε πρώτα και θα σας τα πούμε. Ακούστε. Οι εξετάσεις που του έγιναν ήταν πολύ προσεκτικές. Ενδελεχείς θα έλεγα. Σε όλη μου τη σταδιοδρομία δεν έχω δει πληρέστερες. Αυτή η κλινική μητέρα είναι μία από τις καλύτερες. Η καλύτερη να λέξει, είναι η καλύτερη της χώρας, μητέρα. Βέβαια, ήταν 99% σίγουροι πριν ακόμα αρχίσουν. Το ποιο ήταν σίγουρο? Μητέρουλα, πρέπει να είστε γενναία. Ποιο? Μπρικ, σκάσε! Τώρα όμως πήραν ένα δείγμα του όγκου και έγιναν οι κατάλληλες. Εσείς είπατε. Ναι, μια στιγμή. Όχι, όχι, μας είπατε σε μένα και τον Πατερούλη. Ναι. Δεν είναι τίποτα εκτός από Ακριβώς. μια Έτσι. απλή σπαστική Ναι, κολλήτη. έτσι του είπαμε του Πατερούλη. Αλλά λυπάμαι που είμαι υποχρεωμένος να σας πω πως τα αποτελέσματα της βιοψίας ήταν θετικά. Ο όγκος είναι κακοήθης. Μητερούλα, μην κάνετε. Έπρεπε να το μάθεις, μαμά, έπρεπε. Και γιατί δεν του το αφαιρέσατε, γιατί? Γιατί έχει πειράξει πολλά όργανα, έχει κάνει μεταστάσεις. Έχει πειραχτεί το σηκώτη, μητερούλα, και τα λεφρά και τα δύο. Δεν υπήρχε περίπτωση να χειρουργηθεί. Δεν υπήρχε περίπτωση. Δεν υπήρχε περίπτωση. Τίποτα, γι' αυτό είναι κυτρινής. Άφησε με, φύγε, φύγε. Πού είναι το παιδί μου? Πού είναι το παιδί μου, το μονάχαρικο? Μαμά, μονάχαρικο είπε. Και εγώ δηλαδή τι είμαι? Ένας σοβαρός άνθρωπος, υπεύθυνος με 5 αγγελούδια. 6. Θέλω το μπρικ. Μητέρουλα, αφήστε με να σας μιλήσω. Μα είναι γιος σου, μαμά, Είναι ξέρεις. γιος σας, μαμά. Ο πρωτότοκος, μάλιστα. Που περπατάτε δεν αγάπησε τον πατέρα του. Αυτό δεν είναι αλήθεια. Εγώ καλύτερα να φεύγω. Καλή σας. Καληνύχτα, πάντα. Καληνύχτα. Στο καλό, καληνύχτα. Έλα, όνειρο. Πάντως θα κάνουμε ό,τι μπορούμε για να μην υποφέρει. Κατά τη γνώμη μου πρέπει να πονάει πολύ, αλλά δεν θέλει να το παραδεχτεί. Οι πιο πολλοί έτσι κάνουν. Νομίζουν πως αν δεν το παραδεχτούν πως πονούν, κατά κάποιο τρόπο ξεγελάνε την αρρώστια. Κοροϊδεύουν τον εαυτό τους. Αυτό κάνουν μητέρα, κοροϊδεύουν τον εαυτό Ναι, ναι, γιατρέ, όχι. σε παρακαλώ, ναι, σταμάτα. Μητέρα, άκουσε με προσεκτικά. Νομίζω ότι θα πρέπει να αρχίσουμε να του δίνουμε μορφήνη. Μορφήνη. Κανένας δεν θα του δώσει μορφήνη. Μα ελάτε τώρα. Αυτοί οι πονοί δεν αστείευονται. Έτσι και τον πιάσουν θα τη χρειαστεί την ένεση για να αντέξει. Δεν το αφήσετε να υποφέρει, έτσι δεν είναι, μητερούλα. Εγώ πάντως για καλό και για κακό σας αφήνω αυτό. Ναι, ναι, ναι. Για να μην τρέχετε την τελευταία στιγμή. Ξέρω εγώ να κάνω ενέσεις. Η Μέη έχει πάρει μαθήματα νοσοκόμου, ξέρω. Νομίζω πως ο πατερούλης δεν θα ήθελε να του κάνει ένεση. Γιατί θα προτιμούσα και να του την κάνεις εσύ. Εγώ λοιπόν. Λοιπόν, μητέρα, ο γιατρός φεύγει. Ναι, πρέπει να φύγω. Κουράγιο. Θα κάνει κουράγιο, γιατρέ, μας είναι τώρα, θα κάνει κουράγιο. Μάγε, παιδί μου, έλα.
κάνουμε κάτι με τον Μπρικ. Πρέπει να το ξεπεράσει. Γιατί αν δεν συνέχει να αρχίσει να παίρνει τα πράγματα στα χέρια του, ο πατερούλης δεν θα το αφήσει. Δεν το ξέρεις, δεν το Να πάρεις τι στα χέρια του, μητερούλα. όλα! Τα πάντα. Μαμά, έχεις πάθει σοκ. Με όλα μας, αλλά κι αν μισό λεπτό. Πρέπει να είμαστε ρεαλιστές. Ο πατερούλης δεν θα θελήσει ποτέ να αφήσει την Να περιουσία. αφήσει τη διαχείριση της περιουσίας σε χέρια ανεύθυνα. Στα χέρια δεν πρόκειται να τα αφήσει. Ο πατερούλης δεν θα πεθάνει. Αυτό να το μάθετε καλά στο μυαλό σας. Όλοι σας! Μαμά! Μητερούλα, και εμείς το ίδιο ευχόμαστε. Και παρακαλώ με τον Θεό προσευχόμαστε, αλλά όπως και να έχει, υπάρχουν ορισμένα πράγματα που πρέπει να συζητηθούν και να τακτοποιηθούν εγκαίρως. Γιατί αλλιώς. Ναι, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Μου φέρνεις την τσάντα μου από το δωμάτιο. Ναι, αγάπη. Ευχαριστώ. Εκεί μέσα. Μητέρα, αυτό που είπες τώρα δεν είναι καθόλου αλήθεια. Έλα, κάτσε. Δεν είναι καθόλου αλήθεια και το ξέρεις. Πάντα τον αγαπούσα τον πατέρα μου. Με τον τρόπο. Εγώ ποτέ δεν δείχνω τα αισθήματά μου. Και νομίζω ότι ο πατέρας με αγαπάει και αυτός. Με τον τρόπο. Η τσάντα σου, Κούπερ, αγάπη μου. Ευχαριστώ. Βέβαια, οι δικές μου σχέσεις με τον πατέρα είναι τελείως διαφορετικές από τον Μπρικ. Εσύ σήκωνες πάντα περισσότερα βάρη και ευθύνες από τον Μπρικ. Εκείνος δεν ανέλαβε ποτέ του καμία ευθύνη. Μόνο μπάλα ξέρει να παίζει και να πει. Μέη, θα μ' αφήσεις να μιλήσω, σε παρακαλώ. Ναι, αγάπη. Και μια περιουσία σαν κι αυτή δεν είναι εύκολο πράγμα να τη διαχειριστεί κανείς όταν δεν έχει πείρα. Μόνος του, μάλιστα. Σαν πως εσύ έχεις. Τι κάθεσαι και μιλάς τώρα, λες και ο πατέρουλης είναι κιόλας στον τάφο. Μια-δυο φορές το πρωί και όχι, να μητέρα, θέματα όχι. της δουλειάς σου. Καθαρά νομικά θέματα. Μητερούλα, είστε άτυχοι. 5 χρόνια τώρα. 3. 3 χρόνια τώρα που ο πατερούλης δεν είναι καλά. Καημένος ο Κούπερ κάνει τα πάντα. Μην βλέπετε που δεν μιλάει. Δεν το θέλουν σε ποτέ αγκαρία γι' αυτό. Ό,τι έκανε, το έκανε με την καρδιά του. Ο Μπρικ δηλαδή τι έκανε. Τι άλλο έπαιζε το να παιδιαρίζει και να ζει με τις δάφνες του και τρέψει στο κολέγιο. Για ποιον μιλάτε τώρα, για τον Μπρικ? Ναι, ναι, για τα κατορθώματά του. Θα σας παρακαλούσα να σταματήσετε να μιλάτε για τον άντρα. Άκουσε να σου πω, Μάργαρετ. Έχω κάθε δικαίωμα να συζητώ για τον ίδιο μου τον αδελφό με τα άλλα μέλη της οικογένειας μου. Στα οποία δεν περιλαμβάνεσαι εσύ. Άντε μπράβο, πήγαινε έξω, πήγαινε να τα τσούξεις μας με τον Μπρικ. Πρώτη φορά βλέπω αδερφό να έχει τέτοιο μίσος για τον αδερφό του. Γιατί και εκείνος τι νομίζεις πως έχει για μένα. Ούτε στο ίδιο δωμάτιο δεν μπορεί να μείνει μαζί μου. Αυτό είναι αλήθεια. Ορίστε. Όλα αυτά είναι παρασυκοφαντίες. Με τα πιο φτηνά κίνητρα που μπορεί να υπάρχει και ξέρω καλά ποια είναι αυτά. Το συμφέρον είναι και η απληστία, έτσι δεν είναι? Σταματήστε, θα πάρω τις φωνές. Μάκη, παιδί μου, έλα εδώ. Έλα να καθίσεις εδώ κοντά στη μητέρουλα. Δεν με τρίλα, εδώ είμαι. Πολύ συγκινητικό, τι να σας πω. Όλη αυτή η επίδειξη τρυφερότητας. Ξέρετε γιατί δεν έχει παιδιά. Δεν έχει παιδιά γιατί ο άντρας της αρνείται να πλαγιάσει μαζί της. Γι' αυτό. Επιμένεις, βλέπω να μην με αφήνεις να χειριστώ εγώ το θέμα με ωραίο τρόπο. Εντάξει! Λοιπόν, δεν δίνω δεκάρα αν μ' αγαπάει ο πατέρας ή όχι. Αγανακτώ όμως με την προτίμηση που δείχνει στον Μπρικ από την ημέρα που γεννήθηκε και τον τρόπο που φέρεται σε μένα, σαν να είναι ένα σκουπίδι και ούτε καν αυτό. Ο πατέρας πεθαίνει από καρκίνο. Είναι γεμάτος μεταστάσεις. Το μόνο που θέλω είναι μια δίκαιη συμφωνία. Αυτό θα το απαιτήσω. Και αν δεν το πετύχω, ξέρω πάρα πολύ καλά πώς θα υπερασπιστώ τα δικαιώματά μου. Έρχεται μπόρα. Μπα! Καλώς τον με το πάσο σου. Εδώ ο ήρωας. Ο καταπληκτικός, ο θρύλος. Ένα κουτσάθηκε μου φαίνεται. Στο γήπεδο, σίγουρα. Στο γήπεδο κουτσάθηκε ο θρύλος. Σταμάτα γιατί γήπεδο. Έρχεται καταιγίδα. κλείστε τα ματζούρια. Γρήγορα. Λάση! Τι θέλετε κύριε Κούπερ. Βάλε την κουκούλα στην καρδιά μου γρήγορα. Μάλιστα. Τρέχα σου λέω. Τρέχω. Μητέρα, το ξέρεις πως αύριο έχω δικαστήριο, πρέπει να φύγω. Αλήθεια, Κούπερ. Ναι, αλήθεια. Τι. Γι' αυτό και είμαι υποχρεωμένος να σου θέσω υπόψη σου ένα θέμα. Είναι πολύ σημαντικό για να αναπληθεί. Βέβαια, αν ήταν ξεμέφιστος ο Μπρικ, κανονικά θα έπρεπε να είναι παρόν. Μπρικ είναι παρόν. Είμαστε παρόντες και οι δύο. Πολύ ωραία, λοιπόν, μητέρα, θα σου δώσω ένα σχέδιο το Ω, οποίο και αυτό εκπονήσει με το είναι. σαντέλ για σωστή Θέλεις να τα διαχείριση. αναλάβεις όλα εσύ και να μας μοιράζεις εμάς ένα χαρτζηλίκι. Έλα, πες το. Πες το, να τελειώνουμε. Το ετοιμάσανε μόλις πήρα την γνωμάτευση των γιατρών. Αυτό το προσχέδιο, μητέρα, δεν είναι το τελικό για γενικές Μόνο ένα γραμμές. σχέδιο, είναι μόνο ένα σχέδιο. Ναι, είναι ένα σχέδιο. Με σκοπό να προστατευτεί η Ακούστε με παρακαλώ. Ακούστε με καλά όλοι σας. Δεν θα δεχτώ άλλες κακίες μέσα στο σπίτι μου. Εσύ που περνάτε τα κάσμα, μην τα χάνω χίλια από μάτια μου. Δεν ξέρω τι γράφεις εκεί μέσα και το που με νοιάζει.
πατέρα σας. Είμαι η γυναίκα του, όχι η χείρα του. Εξακολουθώ να είμαι η γυναίκα του. Σας μιλάω όπως θα σας μιλούσε και Μας εκείνος. με εξήγησε μητέρα μου, είναι απλός. Αυτό είναι απλώς ένα σχέδιο. Προσχέδιο. Ένα σχέδιο, μάλιστα. Πάντα με στην τσάντα σου και δεν με τα ξαναδώ ούτε και το φάκελο θέλω να ξαναδώ. Κατάλαβες, Κούπερ. Βάση σχέδιο, προσχέδιο. Όλα αυτά είναι. Πώς το λέει ο πατερούλης όταν έρχεται ήσαμε εδώ. Κουραφέξαλα. Αυτό είναι. Κουραφέξαλα λοιπόν. Κουραφέξαλα κι εγώ σαν τον πατερούλη. Οι εκφράσεις αυτές δεν νομίζω ότι αρμόζουν στην περίπτωση. Εγώ πάντως αισθάνομαι βαθύτατα προσβεβλημένος. Κανείς δεν πρόκειται να κάνει τίποτα ώστε να το επιτρέψει ο πατέρας σας και ίσως ούτε και τότε. Ούτε και τότε. Όχι, ούτε και τότε. Νάση! Πού περνάς θα πάει την φορά. Νάση! Βάλε μέσα το αυτοκίνητο μου γρήγορα. Δεν μπορώ, κύριε. Τα κλειδιά τα έχετε εσείς. Περίμενε να σου τα δώσω. Πού είναι τα κλειδιά του αυτοκίνητου? Τα κρατάς, αγάπη Τα μου. κρατάω, ορίστε, τα κρατάω. Έλα, Νάση. Έλα εδώ. Σε χρειάζομαι. Απόψε ο Μπρίκ μου είναι σαν τότε που ήταν μικρό παιδάκι. Γρήγορα που περνάει ο καιρός. Τα χρόνια φεύγουν χωρίς να το καταλάβεις. Και πριν καλά-καλά αρχίσεις να γνωρίζεις τη ζωή, έρχεται ο θάνατος. Πρέπει να αγαπάμε ο ένας τον άλλον. Βρήκε μου για του πατέρα σου. Ο πατερούλης αγαπάει τόσο πολύ. Ξέρεις ποια είναι η πιο μεγάλη του επιθυμία, Θέλει πριν φύγει από αυτόν τον κόσμο, αν φύγει, να του χαρίσετε ένα δικό σας παιδί. Ναι, αυτή είναι η επιθυμία του. Το ξέρω. Αυτός ο αέρας τα έκανε λίπα εδώ πέρα. Εγώ δεν θέλω να με δει, θα το καταλάβει από τα μάτια. Μπορώ να πω. Σε ξύπνησε η καταιγίδα, πατερούλη. Για ποια κατοικίδα μιλάς, εκείνη έξω ή αυτήν εδώ μέσα? Συγγνώμη, πατέρα, είχα κατέβει κάτω στο Πολύ φασαρία γινόταν εδώ, κάτι σοβαρό θα του δεν διάλογο φαίνεται. Τι ήταν όλο αυτό το μπλα μπλα? Άμπα, τίποτα, πατερούλη, τίποτα. Είναι αυτός ο παραφουσκωμένος φάκελος που έχεις εκεί εδώ πέρα. Ποιος? Αυτός? Τίποτα απολύτως. Τίποτα το λες εσύ αυτό, τέτοιο παραφούσκωμα και τίποτα. Την ξέρετε την ιστορία με το ανδρόγενο που... Την ξέρουμε. Γεια σου, Μπρίκ. Γεια σου, πατέρα. Μια Κυριακή που λέτε ένα ανδρόγενο, πήρανε τον καρακάρι τους και πήγανε στο ζωολογικό κήπο να του δείξουν όλα τα πλάσματα του κυρίου στα κλουβιά τους. Και εκείνο το απόγευμα, ένα ωραίο ανοιξιάτικο απόγευμα που έκανε ζέστη, ο κύριε Ελέφαντας κάτι άλλο είχε στο μυαλό του εκτός από τα φιστίκια. Την ξέρεις την ιστορία του? Όχι, δεν την ξέρω. Γιατί στο διπλανό κλουβί ήταν μια ελεφαντίνα που το έλεγε η περδικούλα της. Ρούλη. Τι έγινε, ο παπάς έφυγε, δεν έφυγε, πολύ ωραία λοιπόν. Η κυρία Ελεφαντίνα που λέτε από δίπλα μοσκοβόλαγε ένα πολύ δυνατό μεθυστικό άρωμα θηλυκιάς ελεφάντινης γονιμότητας. Πολύ ωραία, δεν το είπα πριν. Ωραία, πολύ ωραία. Ο Μπρίκ λέει ωραία. Και ο κύριε Ελέφαντας που φαίνεται είχε ακόμα κάμποσους χυμούς μέσα του, άπλωσε την προβοσκίδα και τράβηξε μια ρουφουνιά στη μαντάμ Ελεφαντίνα από δίπλα. Έσκαβε με το πόδι του τη λάσπη, χτύπαγε την κεφάλα του στα κάγκελα του κλουβιού και πριν καλά το καταλάβει κανείς, σημειώθηκε μια λίαν εμφανής αλλαγή στη σιλουέτα του. Μα πολύ εμφανής. Καλά δεν το είπα πριν, πολύ σεμνά, Ναι, βέβαια. Σεμνότατα. Και το παιδάκι σήκωσε το χεράκι του, έδειξε και είπε πω μαμά τι είναι αυτό? Και η μαμά του είπε τίποτα μωρό μου, τίποτα. Τότε γυρίζει ο πατέρας και του λέει μην την ακούς παιδάκι μου, την έχω κακομάθει. Δεν γέλασες πριν? Όχι, δεν γέλασε. Τι έπαθε αυτή η γυναίκα εκεί πέρα? Αυτή που είναι φορτωμένη διαβατικά, έκυρα πως σε λένε, τι έχει? Τίποτα δεν έχει. Ζαλίστηκε. Καλά θα κάνεις να προσέξεις, μην πάθεις κανένα εγκεφαλικό και
Έχουμε άσχημα ξεμπερδέματα, Διεκτερούλα. Κοίταξε, Μπρικ. Ο πατερούλης φοράει το δώρο που του χάρισες. Τη μεταξωτή ρόμπα. Το καλύτερο ύφασμα που υπάρχει. Σαπούπουλο. Ναι, Μάκη, σαπούπουλο. Και αυτά είναι τα πουπουλένια μου γενέθλια. Ούτε τα αργυρά, ούτε τα χρυσά, αλλά τα πουπουλένια. Όλα με το μαλακό λοιπόν για τα πουπουλένια γενέθλια του πατερούχη. Και τις παντόφλες που του χάρισα εγώ, Μπρικ, φοράει. Το μεγάλο το δώρο όμως δεν σου το έχω κάνει ακόμα, πατερούλη. Τώρα ήρθε η ώρα. Έχω να σας ανακοινώσω κάτι. Να ανακοινώσεις! Τι να ανακοινώσεις! Το έστακτο δελτίο θυέλισμα. Έχω να σας ανακοινώσω πως μια νέα ζωή αρχίζει. Ένα παιδί. Ναι, το παιδί του Μπρικ και της Μάγκη, της γάτας. Αυτό είναι το δικό μου το δώρο για τα γενέθλιά σου. Πατερούλη. Σηκώ πάνω, κορίτσι. Σηκώ πάνω να σε δω. Μάλιστα. Αυτό το κορίτσι έχει ζωή μέσα του. Είναι αλήθεια. Το όνειρο του πατερούλη βγήκε αληθινό. Χριστέ μου. Πού πας? Ναι, πατέρα. Αύριο πρωί φέρε το δικηγόρο μου. Πού πας, πατέρα? Για πού το έβαλες? Πάω να γναντέψω το βασίλειό μου πριν το εγκαταλείψω. Μου επιτρέπεις να πω κι εγώ μια γουλιά? Όσο θέλεις, Γκούπερ. Βάλε μόνος σου. Το ξέρουμε βέβαια πως λέει ψέματα. Κάτσε κάτω, Μέη. Όχι δεν κάθομαι ψέματα, λέει και το ξέρω. Διάολο, είπα σκάσε, σκάσε. Η γυναίκα δεν είναι έγκυος. Είπε κανείς πως είναι? Εκείνη. Ο γιατρός μας πάντως δεν το είπε, ας μας το πει ο γιατρός μας. Δεν πήγα στο γιατρό μας. Σε ποιον πήγες τότε, Μάκη? Σε έναν από τους καλύτερους γυναικολόγους. Μάλιστα, μπορούμε να μάθουμε το όνομά του, σε παρακαλώ. Όχι, δεν μπορεί. Γιατί δεν έχει όνομα, δεν υπάρχει γι' αυτό. Υπάρχει και το μωρό υπάρχει. Το παιδί του Μπρικ. Δεν μπορείς να συλλάβεις παιδί με έναν άντρα που αρνείται να πλαγιάσει μαζί σου. Εκτός και νομίζεις πως μύρισες τον κρίνο. Πίνει συνέχεια γιατί δεν μπορεί να σε υποφέρει. Κοιμάται στον καναπέ για να σε αποφεύγει. Μην προσπαθείς να μας ξεγελάσεις, Πώς Μάργαρετ. μπορείς να συλλάβεις παιδί με έναν άντρα που δεν θέλει να πλαγιάσει μαζί σου. Πώς. Μέη, πώς το ξέρεις ότι δεν πλαγιάζουν με τη Μάγκη? Δίπλα είμαστε. Α, Όλα τα ακούμε κάθε βράδυ. Και να κάτι παρακάνει από τη δική σου άρνηση. Εμάς δεν θα μας πιάσετε κορόιδα σαν τον γέρο τον έτοιμο θάνατο. Μέη, δεν κάνουν όλοι φασαρία όταν κάνουν έρωτα. Βέβαια, το ξέρω πως μερικοί ξεσηκώνουν τον κόσμο με τις φωνές και τα κομματιτά τους. Υπάρχουν και σιωπηλοί εραστές. Αυτή η συζήτηση δεν έχει νόημα, κανένα απολύτως. Πώς το ξέρεις ότι δεν είμαστε σιωπηλοί εραστές? Ομολογώ, Μπρικ, ποτέ δεν φαντάστηκα ότι θα έπεφτε στο δικό της επίπεδο. Τόσο χαμηλά. Δεν νομίζω πως τελικά θα πέσει στο επίπεδό της. Ποιο είναι το επίπεδο σας, παρακαλώ? Πέστε μου ποιο είναι το δικό σας επίπεδο για να δω αν θα πέσω ή αν θα ανέβω. Ακούσατε τι είπε ο πατέρας. Αυτή η γυναίκα έχει ζωή μέσα. Ψέματα! Η αλήθεια κρύβει μια απόκριση. Η Μάκη είναι απελπισμένη, πιστέψτε. Μπορεί να είμαι πιωμένος και ίσως όχι τόσο ζωντανός όσο η Μάκη. Ζωντανός ακόμα. Έλα, Μέη, πάμε. Πάμε να αφήσουμε αυτά τα δύο πιτσουνάκια στην ερωτική τους φωλίτσα. Ναι, στη φωλιά του κούκου. Έλα, Ψεύτες. πήγαινε μέσα. Πήγαινε μέσα, είπα. Θα περιμένουμε και θα δούμε. Ο καιρός θα το δείξει. Ναι, αδερφάκι, θα περιμένουμε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Έλα, σε παρακαλώ. Έγινε το κλικ.
Μόνο εγώ μπορώ να σου αγοράσω άλλα. Μπορώ να πάω και μόνος μου θα πάρω το αυτοκίνητο. Σου έχουνε πάρει Θα την κατέβω άδεια. κάτω στην πόλη. Έτσι και φύγεις θα τηλεφωνήσω στην τροχέα και θα σε σταματήσουν. Πριν φτάσεις στην πόλη. Είπα ψέματα πριν, αλλά στο χέρι μας είναι να γίνει το ψέμα αλήθεια. Και τότε θα σου φέρω να πιείς και θα μεθύσουμε μαζί εδώ απόψε. Σε αυτό το σπίτι που μπήκε ο θάνατος. Τι λες? Τι λες, μωρό μου? Σε θαυμάζω, Μαρία. Τι ωραίος που είσαι. Πόσο αδύναμος. Αυτό που χρειάζεσαι είναι κάποιον να σε στηρίξει. Σιγά, σιγά. Άπαλα. Κι εγώ μπορώ να το κάνω γιατί σ' αγαπάω, βρε. Σ' αγαπάω. Μια γάτα απελπισμένη μπορεί να κάνει τα πάντα. Έτσι δεν είναι?